Χώρι που υπαίνει τα αργαλιό και φαίνει και ξεφαίνει και το νου μου τον τρελαίνει. Μεταξωτό είναι το πανί, μεταξωτό το κτένει κι η κόρη που το υφαίνει. Η μου ενασχόληση ξεκίνησε βασικά στο πλαίσιο του μεταπτυχιακού. Το αντικείμενο είχε να κάνει με τους οικοτεχνικούς συνεταιρισμούς. Εντόπισα ότι υπήρχε εδώ οικοτεχνικός συνεταιρισμός γυναικών Εργάνη από το 1988. Είναι μια εποχή στην οποία υπάρχουν πάρα πολλοί συνεταιρισμοί στην Ελλάδα και ιδρύονται πολλοί συνεταιρισμοί. Και εξειδίκευσα περαιτέρω στο θέμα των υφαντών και στο κομμάτι που είχε να κάνει με το ζήτημα του συνεταιρισμού, αλλά και σε μία άλλη οπτική που είχε να κάνει περισσότερο με τη λαϊκή τέχνη. Είχα τη βοήθεια ανθρώπων του χωριού. Γνώριζα κάποιον, να σας πω πώς ξεκίνησε όλο αυτό. Γνώριζα κάποιον, είχα έναν φίλο εδώ από το χωριό. Όταν ήμουν λοιπόν σε αναζήτηση θέματος για τη μεταπτυχιακή μου εργασία, μου πρότειναν τα υφαντά του Γερακείου. Σκέφτηκα, συζήτησα μαζί του και μου λέει: θα σε φέρω εγώ σε επαφή με κάποιες από τις γυναίκες. Ξεκίνησα με την κυρία Σταματοπούλου, που είναι η πιο ενεργή έτσι, στην τέχνη του ορθού αργάλιου. Από εκεί και πέρα πήγα λυσιδωτά όλο αυτό. Ομολογουμένως δεν ήταν κάτι πάρα πολύ εύκολο, γιατί μπορεί να υπάρχει αυτή η δραστηριότητα, αυτή η τέχνη ακόμα στο χωριό, αλλά δεν είναι πάρα πολύ εύκολο για έναν άνθρωπο, και ειδικά ανθρώπους μιας ηλικίας, να ανοίξουν το σπίτι τους, να δείξουν τα υφαντά, να μιλήσουν για τη σχέση με το υφαντό, για την δική τους ιστορία και το πώς έτσι, προέκυψε ενασχόληση αυτή και πώς συνεχίζει μέχρι σήμερα. Αλλά ήταν οπωσδήποτε σε κάθε περίπτωση μια πολύ έτσι, ενδιαφέρουσα αναζήτηση. Δεν είναι κάποια αρχεία συγκεκριμένα δεν υπάρχουν, πέρα από τα αρχεία του συνεταιρισμού, αλλά θεωρώ ότι ήταν αρκετά μεγάλος ο αριθμός των γυναικών ο οποίος ασχολήθηκε με αυτή την τέχνη ιδιαίτερα στο παρελθόν, ο οποίος αριθμός στην πορεία βέβαια άρχισε να φθήνει, αλλά θεωρώ ότι ήταν μία από τις κύριες ενασχολήσεις των γυναικών, γιατί δεν μιλάμε απλά για μία οικοτεχνική δραστηριότητα, μιλάμε για μια δραστηριότητα η οποία έχει απήχηση και εύρος αποδοχής από τον ευρύτερο κύκλο της περιοχής. Εγώ μετά δεν είχα πολλά έτσι ξένα, γιατί ιδρύσαμε συνεταιρισμό. 15 γυναίκες στο Γεράκι. Και υφαίναμε μικρά κομμάτια, έχω εκεί, άμα θέλεις να δεις το. Εδώ απάνω έχω ένα, το λέγαμε η Εργάνη. Λειτουργήσε το 88 ξεκινήσαμε, λειτουργήσε 10 χρόνια, 15. Μετά ήρθε η κρίση, δεν είχε μεγάλη ζήτηση. Ακρίβαιναν τα νήματα, ξέρω, δεν μας συνέφερε. Τώρα είναι υπό αδράνεια. Ξεκίνησα να υφαίνω μόνη μου. Μετά στο σπίτι, τα πρώτα ήταν κακοτεχνίες θα έλεγα. Μάλιστα τα δύο πρώτα που ήφανα ήταν λίγο στραβά και έκλαιγα όταν τα τέλειωσα, γιατί είδα ότι δεν ήταν καλά. Αλλά τα πήρε η ξαδέρφη μου και μου τα έραψε και τα έκανε τα γάρια. Καλύψαμε αυτό το στραβό που είχε και πουληθήκαν σαν τα γάρια. Λοιπόν, μετά ιδρύσαμε την Εργάνη, ήμασταν 15 μέλη. Ιδρύθηκε το 1988 η Εργάνη. Ήμουνα μέσα στα ιδρυτικά μέλη, 15 ήμασταν, όλοι ήμασταν λίγο πολύ ιδρυτικά μέλη και διοικητικά. Και την πρώτη διετία διετέλεσα και σαν γραμματέας της Εργάνης και μετά ήμουνα και πρόεδρος τα επόμενα χρόνια. Έμεινα μερικά χρόνια στο συνεταιρισμό, μετά για λόγους υγείας έφυγα από την Εργάνη και άρχισα να δουλεύω στο σπίτι μου, μόνη μου. Με ξέρανε όμως σαν υφάντρια. Είχα τους πελάτες μου, είχα τον κύκλο μου από την γύρω περιοχή, την ευρύτερη. Μετά με το
φόρους επιτιδεύματος, με όλα, έκλεισε ο ΕΟΜΕΧ, όλα αυτά, η Αργάνη αναγκάστηκε να κλείσει. Γιατί άσε ότι μεγαλώσανε και οι γυναίκες που ήταν τα μέλη. Η μικρότερη ήμουν εγώ ηλικιακά τότε. Γι' αυτό ακόμα και έχω μείνει σαν ενεργή η Φάντρα, γιατί οι άλλες γυναίκες ήταν μεγάλες. Έμεινα και μόνη μου, έφτιαξα και ένα blog στο ίντερνετ, πήγαινα σε εκθέσεις, οπότε έγινα γνωστή σαν η Φάντρα, δούλεψα με την ΕΛΕ, έκανα εκπαιδεύσεις και μετά δούλευα στο σπίτι. Πήγαινα στην Αθήνα, είχα πάει στο ΝΟΛ Πειραιώς, είχα πάει στο Στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, είχα πάει στο μετρό στο Σύνταγμα που γινόντουσαν τα λακωνικά προϊόντα, είχα πάει επί 5 χρόνια. Δεν είναι ότι πουλάγα μικροπράγματα, απλά εγώ ήθελα να τα δείχνω, μου άρεσε όλο αυτό να περνάνε, να με ρωτάνε για τη δουλειά μου και με μαθαίνανε. Πάρε Μαριό τη ρόκα σου και έλα το βράδυ, βράδυ, βασανά από αγάπη.